Καλησπέρα φίλες και φίλοι του Scoraris.gr. Φυσικά όλοι σήμερα θα ασχοληθούν με την άφηξη του Γιώργου Σπανούλη στο αεροδρόμιο Μακεδονία στις 7 η ώρα. Εγώ θέλω να ασχοληθώ λίγο με το ποδόσφαιρο που το αφήσαμε αρκετά πίσω. Πλέον πάμε για 14 Ιουνίου. Σε περίπου 2 εβδομάδες, 2,5 εβδομάδες ξεκινάει η προετοιμασία σε ένα αθλητικό κέντρο έξω από την Μπρέσια. Το δεύτερο μέρος από το πρώτο θα γίνει στην Πτολεμαΐδα. Αναμένουμε τις μεταγραφές, τους νέους παίκτες που θα επανδρώσουν το συγκρότημα του Γρηγόρη Γρηγορίου. Να δούμε πότε και ποιοι θα έρθουν. Πρέπει να γίνουν σωστές επιλογές, να έρθουν παίχτες που θα γνωρίζουν τον Άρη κυρίως. Το μπάτς θα είναι αρκετά μειωμένο, άλλωστε δεν γίναμε Άρης, δεν είμαστε Άρης, δεν δημοσιογραφούμε με αυτό το σκοπό, ας πούμε, ότι πρέπει να είμαστε πρώτοι. Μάθαμε στα δύσκολα, ήσαμε δύσκολες στιγμές με την ομάδα μας, θα στηρίξουμε την ομάδα μας. Εγώ βασικά θα τη στηρίξω όσο μπορώ. Μακάρι να βγουν και τα διαρκείας και να είναι σε καλές τιμές, ώστε να μπορέσει ο κόσμος να βοηθήσει. Άρα περιμένουμε τις μεταγραφές, τους νέους παίχτες που θα έρθουν να αγωνιστούν με τη φανέλα του Θεού του πολέμου στο στήθος. Επίσης θα γίνουν κάποιες αποδεσμεύσεις, να δούμε και εκεί. Δεν θέλω να λέω ονόματα, είτε αυτούς που ενδιαφέρουν την ομάδα, είτε αυτούς που θα την αφήσουν. Είμαστε εν αναμονή κινήσεων, μεταγραφικών κινήσεων και αποδεσμεύσεων. Νομίζω η διοίκηση του Άρη θα κάνει ό,τι καλύτερο να βοηθήσει τον Άρη, γιατί δεν πιστεύω κανένας πρόεδρος, κανένας διοικητικός παράγοντας δεν θέλει το κακό της ομάδος του. Αυτό εννοείται ότι το θέλει. Δεν το θέλει ο κ. Καρυπίδης, θέλει να είναι κοντά στην ομάδα, θέλει να βοηθήσει την ομάδα, αλλά αυτό είναι δικό του. Δική του δουλειά, δική του επιχείρηση να βοηθήσει την ομάδα του Άρη, είναι δικός του, δική του πάει Άρης, και αυτός θα έλεγα έχει το μαχαίρι και το καρπούζι. Εύχομαι να γίνουν καλές επιλογές, είμαστε κοντά στην ομάδα. Σε αυτούς που θα πω δεν θα αρέσει, αλλά γιατί όχι και στην διοίκηση, γιατί όπως προείπα και η διοίκηση, οι μεγαλοπαράγοντες και οι ισχυρός άντρας της ΠΑΕ Άρης θέλουν πάντα το καλό της ομάδας τους και όχι να δημιουργήσει κακό. Έτσι στηρίζουμε την ομάδα μας, τον Άρη μας. Εγώ το έχω αποδείξει, δεν θέλω να λέω το εγώ, γιατί όλοι οι Αριανοί βοηθάνε κατά περιόδους και με το διαρκείας μου και με τις αγορές είναι μπουτίκ, όχι μόνο της ΠΑΕ, της ΚΑΕ και του ερασιτέχνη όσο υπήρχε. Είμαι παρόν, είμαι δίπλα στην ομάδα που αγαπάω και πονώ. Έτσι περιμένουμε τις καλύτερες δυνατές προσθήκες, τις οποίες πιστεύω ότι θα γίνουν. Στηρίζουμε και τον προπονητή που έδειξε καλά στοιχεία στην περίοδο που ήταν μετά την φυγή του Μανολό Χιμένεθ, και εν κατακλείδη είμαστε δίπλα στην ομάδα μας, στην καπτούρα μας. Να είστε καλά. Σάββας Κωνσταντινίδης για το Scoraris.gr.